Ξέρεις τι έβγαλες βρε από το πηγάδι? Έχεις ακούσει ποτέ για το μαύρο χρυσό? Χριστός και Απόστολος. Έχεις ακούσει για τον Εμμύρ του Φρεϊσάν? Για τον Ήμπιν Σαρούντ με τους 17 τους γιους και με τη μια την κόρη τη μονάκρη, την πολύ αγαπημένη? Έχεις ακούσει βρε για τον Χουσέιν? Για τον Γιασέφ Αραφάτ? Τέτοιο έβγαζαν για τα πηγάδια τους και γίνανε οι πλουσιότεροι άνθρωποι του κόσμου και τώρα ζυγίζουν το βάρος τους σε διαμάντια και σε τυρλάντια και τα πετάνε στα κανμάτια τους. Δεν μου λες παρόλο. Το πηγάδι μας είσαι πολύ από αυτό το πράγμα. Φύσκα κύριε Μάκη μου, φύσκα. Φλέπ! Είχες δίκιο Μανώλη. Έγινε σεισμός από κάτω και κάποια φλέβα που κοιμότανε επί αιώνες έσπασε και τώρα χύνει το μαύρο της χρυσάφης στο πηγάδι μας. Μα δεν μπορούσε ποτέ να μην πιάσω εγώ την καλή. Δεν μπορούσε ο Μάκης ο Καρασίνης να μην κερδίσει μερικά δισεκατομμύρια. Γιατί θα αρχίσουν οι αντλίες να δουλεύουν και θα βγάζει το μαύρο χρυσάφι μέσα από σωλήνες χοντράς σαν την κεφάλα σου και θα γεμίσουμε γκαζοτενεκιάδες με πετρόλια. Στο όνομα του Θεού τι έπαθες μπαμπά, τρελάθηκες? Άλλοι θα τρελαθούν παιδάκια. Άλλοι θα τρελαθούν.